Το αγιόκλημα είναι ένα από τα πιο αγαπημένα καλοπιστικά φυτά με εντυπωσιακή ποικιλομορφία ανάμεσα στα είδη του. Η βοτανική του ονομασία είναι Lonicera caprifolium και η ελληνική ονομασία είναι Lorincera η ευρωπαϊκή. Είναι όμως γνωστό και με άλλες λαϊκές ή τοπικές ονομασίες όπως ποντιτσά, αγιόφυλλο, εγώκλημα, μπιρμπιλιά. Ενδέχεται να υπάρχουν και άλλες ονομασίες και όποιος κάτι γνωρίζει ας αφήσει σχετικό σχόλιο. Είστε στο πολυθεματικό κανάλι Mea Culpa και πριν συνεχίσουμε θυμηθείτε να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει, να μας δώσετε ένα like, να κοινοποιήσετε το βίντεο και να ενεργοποιήσετε το καμπανάκι για να ενημερώνεστε άμεσα για τα καινούργια βίντεο. Μορφή και ανάπτυξη. Συνήθως το συναντάμε ως αναρριχόμενο φυτό, αλλά υπάρχουν και ποικιλίες που αναπτύσσονται σαν διακλαδιζόμενοι θάμνοι. Ανάλογα με το είδος, μπορεί να είναι αϊθαλές ή φιλοβόλο, ενώ ξεχωρίζει για την ταχύτατη ανάπτυξή του και το πλούσιο, ζωηρό πράσινο φύλλωμα. Τα φύλλα του έχουν οβάλ σχήμα, βγαίνουν αντίθετα και το μήκος τους κυμαίνεται από 1 έως 10 εκατοστά. Τα άνθη του έχουν σχήμα που θυμίζει μικρή καμπάνα και εμφανίζονται κυρίως σε λευκές ή κιτρινοπές αποχρώσεις, αν και δεν λείπουν οι ποικιλίες με κόκκινα ή μοβ λουλούδια. Η ευωδιά τους είναι χαρακτηριστική, γλυκιά, μελένια, σχεδόν μεθυστική. Όταν σπάσει ο κάλικας του άνθους, απελευθερώνεται ένα άρωμα που θυμίζει νέκταρ. Η περίοδος ανθοφορίας του αγιοκλίματος διαρκεί περίπου 40 μέρες. Ξεκινά την άνοιξη από Μάιο έως Ιούνιο και συχνά επαναλαμβάνεται το φθινόπωρο από Σεπτέμβριο έως Οκτώβριο. Η καρπή του είναι μικρή, στρογγυλή και εμφανίζονται σε αποχρώσεις του κόκκινου, του μπλε ή του μαύρου. Περιέχουν πολλούς σπόρους και αν και οι περισσότεροι είναι ελαφρώς τοξικοί, υπάρχουν είδη όπως η Lonicera caerulea, των οποίων η καρπή είναι βρώσιμη. Καταγωγή και εξάπλωση. Το αγιόκλημα είναι φυτό του βορείου ημισφαιρίου με καταγωγή από την Κίνα. Σήμερα στην περιοχή ευδοκιμούν πάνω από 100 είδη, ενώ συνολικά έχουν καταγραφεί περίπου 180 σε όλο τον κόσμο. Η ευρεία εξάπλωσή του έχει δημιουργήσει μεγάλη ποικιλομορφία στην εμφάνιση και στις εδαφοκλιματικές του απαιτήσεις. Προτιμά περιοχές προφυλαγμένες από ανέμους με αρκετή υγρασία, όπως όχθες ποταμών, λίμνες και εδάφη με επιφανειακή στάθμη νερού. Το φυτό είναι ευάλωτο σε υψηλές θερμοκρασίες, ειδικά όταν δεν υπάρχει επαρκής υγρασία. Η έλλειψη νερού το καθιστά ευαίσθητο σε ασθένειες, με αποτέλεσμα να δυσκολεύεται να επιβιώσει. Στην Ελλάδα, το αγιόκλημα μπορεί να εμφανιστεί ως αυτοφυές φυτό, κυρίως σε ασβεστόδεη εδάφη, μέσης γονιμότητας και σε ημιορεινές περιοχές. Καλλιέργεια και χρήση. Δημοφιλία και χρήση. Το αγιόκλημα, χάρη στην έντονη ευωδιά και την εντυπωσιακή του ανθοφορία, είναι ιδιαίτερα δημοφιλές. Πολλοί το επιλέγουν για να στολίσουν αυλές και κήπους, καθώς προσφέρει χρώμα, άρωμα και φυσική σκιά. Επιπλέον, θεωρείται μελισσοκομικό φυτό αφού παράγει μεγάλη ποσότητα νέκταρ που προσελκύει μέλισσες και άλλα ωφέλιμα έντομα. Ανάγκες σε φως και υγρασία. Παρότι αντέχει σε διάφορες συνθήκες, το αγιόκλημα προτιμά ημισκιαζόμενες θέσεις προστατευμένες από τον έντονο ήλιο. Η υγρασία είναι απαραίτητη για την ευρωστία του, ειδικά κατά τους θερμούς μήνες. Έδαφος και θρέψη. Ευδοκιμεί σε αργυλώδη, πλούσια εδάφη κήπου και ωφελείται σημαντικά από την προσθήκη χούμου και κομπόστ. Χρειάζεται αρκετά θρεπτικά στοιχεία για να διατηρήσει το φύλλωμα και την ανθοφορία του. Προστασία ριζικού συστήματος. Οι ρίζες του είναι ευαίσθητες στις απότομες μεταβολές της θερμοκρασίας και στην ξηρασία. Γι' αυτό, καλό είναι να προστατεύονται με σκίαση και εδαφοκάλυψη. Οι αματικές ιδιότητες. Το αγιόκλημα δεν είναι μόνο καλοπιστικό. Τα άνθη του χρησιμοποιούνται για τις ιαματικές τους ιδιότητες, ενώ σε ορισμένες περιπτώσεις αξιοποιούνται και ο φλοιός ή τα φύλλα του. Συλλογή και αποθήκευση. Η συλλογή των ανθέων γίνεται όσο είναι ακόμη μπουμπούκια λίγο πριν ανοίξουν. Αποξηραίνονται προσεκτικά για να διατηρήσουν τα αρωματικά και θεραπευτικά τους στοιχεία. Τα φύλλα μπορούν να συλλεχθούν οποιαδήποτε εποχή. Τρόποι χρήσης. Για εσωτερική χρήση, το αγιόκλημα καταναλώνεται ως αφέψιμα. Εξωτερικά χρησιμοποιείται στην αρωματοθεραπεία χάρη στο μελένιο του άρωμα και τις χαλαρωτικές του ιδιότητες. Συστατικά και δράση. Με τη βοήθεια σύγχρονων χρωματογραφικών τεχνικών έχουν ανιχνευτεί στο αγιόκλημα φαινολικές ενώσεις
όπως το χλωρογενικό οξύ, το καφεϊκό οξύ και η λουτεολίνη. Αυτά τα συστατικά υπάρχουν και σε άλλα φυτά ή προϊόντα όπως στους κόκκους του πράσινου καφέ, στις πατάτες και στον φλοιό της μελιτζάνας και είναι γνωστά για τις αντιοξειδωτικές και αντιφλεγμονώδεις τους ιδιότητες. Ενδείξεις, θεραπευτική χρήση και εθνοφαρμακολογία. Παραδοσιακή χρήση και αιθέριο έλαιο. Το αγιόκλημα είναι φυτό με μακρά ιστορία στην παραδοσιακή ιατρική, ιδιαίτερα στην Κίνα, όπου χρησιμοποιείται ευρέως. Από τα άνθη του παράγεται αιθέριο έλαιο με διουρητικές ιδιότητες που βοηθά στην πέψη και στη λειτουργία των πεπτικών οργάνων. Αντιοξειδωτικά συστατικά. Ένα από τα βασικά συστατικά του αγιοκλήματος είναι το χλωρογενικό οξύ, γνωστό για την αντιοξειδωτική του δράση. Έχει την ιδιότητα να επιβραδύνει την απελευθέρωση της γλυκόζης στο αίμα μετά από ένα γεύμα, κάτι που το καθιστά χρήσιμο σε διατροφικά και μεταβολικά σκευάσματα. Χρήση στην Ευρώπη. Στην Ευρώπη, σε χώρες όπως η Αγγλία και η Νορβηγία, κυκλοφορούν προϊόντα που περιέχουν χλωρογενικό οξύ, όπως καφές, τσίχλες και καραμέλες, με στόχο την υποβοήθηση στην απώλεια βάρους. Έρευνες και μελέτες. Το χλωρογενικό και το καφεϊκό οξύ μελετώνται για την πιθανή τους αποτελεσματικότητα σε ασθένειες όπως ο διαβήτης τύπου 2. Παράλληλα, οι ιατρικές έρευνες εξετάζουν τη δράση τους απέναντι σε ιούς όπως ο HIV, ανοίγοντας δρόμους για νέες φαρμακευτικές εφαρμογές. Πνευματική επίδραση και πολιτισμική χρήση. Πνευματική επίδραση. Σύμφωνα με τις αρχές της παραδοσιακής κινέζικης ιατρικής, η επίδραση του αγιοκλήματος είναι ολιστική, σωματική, πνευματική και ψυχική. Το άρωμά του θεωρείται φορέας εσωτερικής ισορροπίας και πνευματικής καθαρότητας. Σχέση με τον διαλογισμό. Ως ηθαγενές φυτό ασιατικών χωρών, το αγιόκλημα έχει αξιοποιηθεί για να ενισχύει τη συγκέντρωση και τη διαλογιστική εμπειρία. Χρησιμοποιείται από πιστούς βουδιστικών λατριών και ακόλουθους της Ζεν φιλοσοφίας ως άρωμα που βοηθά στην εμβάθυνση και την ηρεμία. Συναισθηματική επίδραση. Έχει εκφραστεί η άποψη ότι το άρωμά του προκαλεί αισθήματα ευγνωμοσύνης για τα καλά της ζωής και τα προσωπικά επιτεύγματα. Παράλληλα, ενισχύει την αρμονία στις σχέσεις του ανθρώπου με το περιβάλλον του, είτε πρόκειται για την οικογένεια είτε για την εργασία. Πολιτισμική πίστη. Για πολλούς ασιατικούς λαούς, το αγιόκλημα θεωρείται φυτό προστασίας. Πιστεύετε ότι προστατεύει τον χρήστη και τους οικείους του, λειτουργώντας σαν φυσικός σύμμαχος στην καθημερινότητα. Επιστημονικές μελέτες. Οι φαινολικές ενώσεις που περιέχονται στο αγιόκλημα, όπως το χλωρογενικό και το καφεϊκό οξύ, μελετώνται κυρίως σε in vitro συνθήκες, αλλά και σε in vivo πειραματικές εφαρμογές. Οι έρευνες εστιάζουν στην αντιοξειδωτική και αντιφλεγμονώδη δράση τους, αλλά και στις πιθανές επιδράσεις τους σε μεταβολικές και ιογενείς ασθένειες. Προφυλάξεις στη χρήση. Παρότι το αγιόκλημα έχει πολλές ευεργετικές ιδιότητες, υπάρχουν ενδείξεις ότι η κατανάλωσή του πρέπει να αποφεύγεται σε συγκεκριμένες περιπτώσεις. Ιδιαίτερα όταν ο ασθενής υποφέρει από χρόνιες μόρφες διάρειας που σχετίζονται με σοβαρές ασθένειες όπως η υπατήτιδα C, ο καρκίνος ή ο ιός HIV. Η χρήση του μπορεί να μην είναι ασφαλής.